Ήθη και αίσθημα του 12ήμερου στα πρώτα χρόνια του νέου Ρυσίου. Τα ήθη και τα αίσθημα του 12ήμερου, δηλαδή των Χριστουγέννων της Πρωτοχρονιάς και των Δεφάνειων, που επικρατούσαν αλλά και εξακολουθούν να επικρατούν στο χωριό μας, το νέο Ρύσιο, ήρθε μαζί με τους πρώτους κατοίκους του χωριού από το Ρύσιο και το Απραλή της Κωνσταντινούπολης. Χριστούγεννα. Οι γιορτές των Χριστουγέννων της Πρωτοχρονιάς και των Δεφανείων, ή αλλιώς οι γιορτές του 12ήμερου όπως λέγονται, άρχισαν την παραμονή των Χριστουγέννων. Την παραμονή των Χριστουγέννων και μόλις κοτίνιαζε το παιδοθέμιο, όπως έλεγαν οι παππούδες, δηλαδή τα παιδιά του χωριού, άναβαν τα φαναράκια τους και έβγαιναν να πούν τα κάλαντα σε όλα τα σπίτια του χωριού. Καλή να σπέρα, άρχοντες, και αν είναι ο ορισμός σας, ακούγονταν παντού. Κάθε παιδί κρατούσε και ένα μικρό τσουβάλι, έναν τορβά, για να βάζει μέσα τα κεράσματα που δίνανε οι νοικοκυροί. Τα κεράσματα ήταν φτωχικά. Χαρούπια, αμύγδαλα, καρύδια και μανταρίνια ήταν τα πιο συνηθισμένα. Την παραμονή των Χριστουγέννων οι νοικοκυρές έφερναν τα παραδοσιακά Χριστόψωμα. Εκτός από το σταυρό, από ζυμάρι που κόσμιζε το ψωμί, στη μέση οι νοικοκυρές το διακοσμούσαν με διάφορα σχέδια και το αφιέρωναν στη γέννηση του Χριστού. Επίσης, ετοίμασαν το τραπέζι των Χριστουγέννων. Σούπα, πίτες και δονάτο ή σερινάτο και γλυκά, μπακλαβοκόμματα και κιουσλεμέδες. Παραδοσιακά γλυκά επίσης είναι οι κουραμπιέδες και τα μελομακάρονα. Όλα αυτά φυσικά για το τραπέζι, μετά από την εκκλησία, μιας και η παραμονή των Χριστουγέννων είναι η μέρα νηστείας. Το πρωί της ημέρας των Χριστουγέννων, νύχτα ακόμα, μόλις χτυπούσε η καμπάνα, απαραίτητα όλο το χωριό μαζευόταν στην εκκλησία για τη χριστουγεννιάτικη λειτουργία και μετά το γιορτινό τραπέζι περίμενε στρωμένο. Τα Χριστούγεννα είναι πολύ δεδομένο το στολισμό του δέντρου. Όμως αυτό το έθιμο δεν είναι ελληνικό, αλλά ήρθε στην Ελλάδα την εποχή του Όθωνα. Από τα παλιά χρόνια οι Έλληνες στόλιζαν καράβι. Αυτό το έθιμο πρόκειται λόγω του ότι οι Έλληνες ήταν κατεξοχήν ναυτικός λαός και γι' αυτό το χριστουγεννιάτικο καράβι συντζόταν ιδιαίτερα στις παραθαλάσσιες περιοχές. Στα χωριά συνήθιζαν να κρεμάνε στους τοίχους και στις εξώπορτες πλεξούδες από σκόρδα, πάνω στις οποίες κάρφωναν γαρίφαλα. Την εξώπορτα των σπιτιών κοσμούσε επίσης ένα στεφάνι από έλατο, διακοσμημένο με χριστουγεννιάτικα στολίδια. Σύμφωνα με την παράδοση, το στεφάνι φέρνει τύχη στους ανίκους του σπιτιού. Το βράδυ της παραμονής της πρωτοχρονιάς, οι παρέες με τα παιδιά, φορτωμένα με τους ίδιους δορβάδες, άναβαν τα φαναράκια τους και έβγαιναν στους λασπωμένους δρόμους. Ήρθε πάλι νέο έτος, βασιλείου εορτή, ακούγεται τώρα στο χωριό. Αργότερα, στο πρωτοχρονιάτικο τραπέζι μαζευόταν η οικογένεια, συγγενείς και φίλοι, για να γιορτάσουν όλοι μαζί την αρχή της νέας χρονιάς. Πρώτα οι μεζέδες από τις χρυσοχέρες νοικοκυρές, ντολμαδάκια, τσίρι και λακέρδα. Μετά ερχόταν η σειρά της γεμιστής κότας, για να είναι γεμάτη με καλά όλη η χρονιά, και μετά την αλλαγή του χρόνου ερχόταν η σειρά της τριφτής βασιλόπιτας, με παραδοσιακή συνταγή που ήρθε από την Κωνσταντινούπολη. Σύμφωνα με την παράδοση, η Βασιλόπιτα ήταν δημιούργημα του Μεγάλου Βασιλείου, ο Άγιος Βασίλης της Ελλάδας, από την Κεσαρία, ο οποίος βρήκε ένα τέχνασμα για να μοιράσει τα χρήματα στους φτωχούς. Έκρυψε τα νομίσματα μέσα σε πίτες και τους τις προσέφερε. Έτσι εξηγείται και το φλουρί που βάζουμε στη Βασιλόπιτα για να το κερδίσει ο πιο τυχερός την πρωτοχρονιά. Απαραίτητο ήταν το σπάσιμο του ροδιού στην πόρτα του σπιτιού για να είναι γεμάτη και ευλογημένη νέα χρονιά. Θεοφάνεια. Την ημέρα των Θεοφανίων, μετά τη θεία λειτουργία στην εκκλησία, έριχναν το σταυρό στη θάλασσα για να αγιαστούν τα νερά. Πάντα βρισκόταν τολμηροί νεαροί που ψηφώντας το κρύο έπεφταν στα παγωμένα νερά και συναγωνιζόντουσαν για το ποιος θα φτάσει πρώτος και θα πιάσει το σταυρό. Αργότερα, η παρέα των κολυμβητών γύριζε όλα τα σπίτια του χωριού ψώνοντας τον ενιορδάνη βαπτιζωμένου σου κύριο, για να προσκυνήσουν όλο το σταυρό. Ο ιερέας της εκκλησίας επίσης γύριζε όλο το χωριό και άγιαζε όλα τα σπίτια με τον αγιασμό των Θεοφανίων. Τα πρώτα δύσκολα χρόνια της ίδρυσης του χωριού, η ρήξη του σταυρού γινόταν στην κολυμβήτρα της εκκλησίας.